Γεια σας παιδιά, το Killer4 εδώ πέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο μου. Σήμερα λοιπόν θα σας πω το πρόγραμμα του καναλιού μου. Καταρχάς πάνω απ' όλα να ξεκαθαρίσω ότι η απόφαση μου αυτή βγήκε ως συμπέρασμα το να κάνω πρόγραμμα καναλιού, δηλαδή μετά από πραγματικά πολύ όριμη σκέψη. Και αποφάσισα επίσης ότι πρέπει να γίνω λίγο σταθερός και να δημιουργήσω ένα πρόγραμμα καναλιού και αποφάσισα έπειτα να το κάνω αυτό σε βίντεο. Οπότε λοιπόν πάμε στο ψητό. Από εδώ και πέρα βίντεο θα ανεβαίνουν κάθε Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη και τα πιο πολλά από αυτά φυσικά θα είναι κωμικά, σπάνια και κάνα gaming αν δεν βαριέμαι. Και επίσης άλλαξα wallpaper anyway για όσους το παρατήρησαν, πιθανότατα να βάλω και banner σήμερα, δεν ξέρω, στο κανάλι. Και αυτά από μένα, ευχαριστώ για την παρακολούθηση, αν σου άρεσε το βίντεο κάνε like, subscribe στο κανάλι.